Καλησπέρα αυτό το βράδυ της Πέμπτης, καθώς προχωράμε για το Σταυρό του Νότου και την παρουσίαση του πλανόδιου από τον Γιώργο Καζατζή. Περισσότερα για το δίσκο αυτό θα διαβάσετε στη συνέντευξη που έχει κυκλοφορήσει σήμερα και είναι στο Mixi Reel. Τα λέμε μετά την παράσταση. Ήταν ένα πολύ ωραίο live, αυτό που τελείωσε με τον Γιώργο Καζατζή και την παρουσίαση του δίσκου Πλανόδιος. Όχι βέβαια μόνο αυτό, αλλά είχε και άλλα τραγούδια και πολλές εκπλήξεις σε μια μοναυρική βραδιά που ήταν πολύ τυχερή ως Nation. Λεπτομέρειες θα μάθετε προσεχώς στο κείμενο. Σόνια Θεοδωρίδου, Γιώργος Βαρδάς, Λάμπης Κουντρόγιαννης, Θανάσης Τσακυράκης, Γιάννης Δίσκος, Γιώργος Βουλτής, Στέλιος Φραγκούς και Δημήτρης Καζάνης, η αγαπημένη Μοζάικ. Σε ένα live το οποίο πραγματικά να το ψάξετε και κυρίως να ψάξετε ένα δίσκο που, όπως υπόθηκε μέσα στη βραδιά, αξίζει να ακουστεί ολόκληρος και όχι σε έτοιμα singles, γιατί πραγματικά έχει πολλά πράγματα να πει και να μεταφέρει στις ψυχές του καθενός και της καθεμίας